Δεν ξέρουμε. Ένα κράκου, η άλλη ένα κουτάλι. Κοίταξε, αυτό είναι το πρώτο. Στο 17ο θα είναι... Για να σε δω. Το μεσημέρι δεν με πήρες που κάτα καλά. Σε πήρα εγώ, σε πήρα, σε νοιάζει εσένα. Το καλό προφίλ, το καλό προφίλ. Ευχαριστώ. Δεν μας βάλεις εμάς τελείως τα κουφούτσια μου, Για να χωρίς κουπίτσια. Όλα. Άρα και εσύ